Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 28 Απριλίου του 2023. Σε 2 μέρες φεύγει ο μήνας και πάμε για Πρωτομαγιά. Απλά τη δεκαετία του 60, όταν ήμουν παιδί, θυμάμαι ότι εγώ γεννήθηκα σε ένα χωριό στις Σέρρες που είμαστε περίπου το 20-25% είμαστε πόντοι και λίγοι μικρασιάτες και άλλοι είναι ντόπιοι πραγματικοί Μακεδόνες. Ελληνόφωνοι εννοώ, που μιλάνε ελληνικά. Θυμάμαι ότι τότε, καταρχάς δεν υπήρχε καμία έννοια στο χωριό η εργατική Πρωτομαγιά, αυτά δεν ήταν άγνωστα, ότι εμείς όλοι οι προσφυγικές οικογένειες και οι απόγονοί τους την Πρωτομαγιά την γιορτάζαμε σαν γιορτή των λουλουδιών. Και βγαίναμε έξω, τότε υπήρχαν οι βοηδάμαξες, με τα κάρα δηλαδή, δεν υπήρχαν, ελάχιστοι είχαν τρακτέρ τότε. Βγαίναμε σε ένα ποτάμι που υπάρχει εκεί και κάναμε αυτό που γίνεται, ας πούμε τώρα που το λένε πικνίκ, εξοχή. Αλλά ήταν η Πρωτομαγιά, η γιορτή των λουλουδιών. Φυσικά τιμούμε και τους αγώνες των εργατών που καθιερώθηκε να γιορτάζεται και ως εργατική Πρωτομαγιά, αλλά είναι και η γιορτή των λουλουδιών. Εύχομαι λοιπόν, αν και ο καιρός βλέπω λίγο τα χαλάει, εύχομαι όλοι να κάνετε μια καλή Πρωτομαγιά. Εγώ θα ήθελα να είμαι στο χωριό μου εκεί στο ποτάμι, αλλά δυστυχώς μάλλον δεν θα μπορέσουμε να πάμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα θέματά μας, να ξεκινήσουμε από ένα σοβαρό θέμα που είναι σε εξέλιξη, είναι το Σουδάν. Ολοκληρώθηκε, όπως είπαμε χθες, μια επιχείρηση από το Ελληνικό Υπουργείο Άμυνας και το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ένα C-130 προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο του Χαρτούμ, φόρτωσε 35 άτομα, από τους οποίους τα 20 ήταν Έλληνες νομίζω. Συμμετείχαν εκτός από τα στελέχη της πολεμικής αεροπορίας και το ειδικό τμήμα ελεξπλωτιστών. Επειδή κάναμε μια κριτική, αυτή ήταν πολιτικού χαρακτήρα, δεν είπαμε ότι δεν μπορούν οι καταδρομές να κάνουν αυτή την επιχείρηση. Πολιτική απόφαση ήταν να πηγαίνουν να τις παίρνουμε από το Τζιμπουτί και από την Αίγυπτο, ή να πηγαίνουν οι Έλληνες, αφού είχαμε απουσία εμείς, να πηγαίνουν και να παρακαλάνε τους ξένους να τους πάρουν και να... Αυτό δεν είναι καλό για τη χώρα, έτσι. Και είδαμε ότι την τελευταία μέρα πήγαν και πήραν τους τελευταίους Έλληνες, 125 τελικά έχουν έρθει, δεν ξέρω αν είναι άλλοι. Εγώ επαναλαμβάνω, αν έμειναν οι άλλοι, κατά πάσα πιθανότητα έμειναν, είτε λόγω αδυναμίας, αν είναι κάποιος απομονωμένος, αλλά οι άλλοι για να προστατέψουν τις περιουσίες τους. Γιατί ακόμα κάποιοι έχουν περιουσίες, σε ένα ξενοδοχείο ξέρω ότι είναι ελληνικό εκεί. Πάντως η εκεχηρία φαίνεται ότι παρατείνεται. Κατά την εκτίμησή μου ότι κάποια στιγμή αυτοί οι δύο θα τα βρουν το επόμενο διάστημα. Ασκούνται πιέσεις και από τις ΗΠΑ και από την Ένωση Αφρικανικών Κρατών. Δεν μπορούν να συνεχίσουν να σφάζονται, εντάξει είπαμε, αλλά αν και εμείς ζήσαμε ένα τέτοιο πόλεμο για σχεδόν 4 ολόκληρα χρόνια. Αυτά είχαμε με το Σουδάν, ελπίζουμε να τελειώσει αυτή η ιστορία. Θα πάμε στο δεύτερο θέμα που είναι η Ουκρανία. Μεγάλο θέμα, το μεγαλύτερο. Λοιπόν, εκεί τις τελευταίες μέρες γίνεται μια προσπάθεια, βλέπω και ορισμένα βίντεο, ορισμένες φωτογραφίες, εκεί στη Χερσόνα, στην πόλη της Χερσόνα που βρίσκεται στη δυτική ακτή του Δνίπερου ποταμού, γίνονται κάποιες επιχειρήσεις αμφίβιες, περνούν κάποιοι Ουκρανοί στην ανατολική πλευρά, στην ανατολική όχθη του Δνίπερου και λένε ότι έχουν κάνει και ένα μικρό προγεφύρωμα εκεί. Το είπαμε νομίζω και σε άλλη εκπομπή. Είχαμε μια δήλωση από τον υποδιοικητή της περιφέρειας Χερσόνας που είναι διορισμένος από τη Ρωσία, ενώ αυτής που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά, και είπε ότι είναι σχεδόν αδύνατον να δημιουργηθεί πραγματικό προγεφύρωμα. Η γέφυρα αυτή που είχαν καταστρέψει οι ίδιοι Ουκρανοί είναι υπό τα πυρά των Ρώσων αυτή τη στιγμή και δεν μπορούν να την επισκευάσουν, και για να περάσουν από τις ακτές, από τις όχθες του ποταμού, από την δυτική στην ανατολική πλευρά, χρειάζεται μεγάλος αριθμός σκαφών
και αυτό είναι δύσκολο, αν όχι αδύνατο, γιατί είναι υπό τα πυρά του ρωσικού πυροβολικού και των όπλων ακόμα και ευθυντανούς τροχιάς που βρίσκονται εκεί. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα, ότι πιθανόν να θέλουν να κάνουν και ένα προγεφύρωμα εκεί για να ενισχύσουν τον άξονα της αντεπίθεσης που είπαμε ότι η κύρια προσπάθεια θα είναι σε αυτή στο νότιο. Είχαμε πυραυλικές επιθέσεις στις 27 του μηνός, χθες το βράδυ. Ο Σεργέι Λεμπέντεφ, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του μετρό της πόλης Νικολάγεφ, που φαίνεται ότι είναι Ουκρανός, δήλωσε ότι ένας πύραυλος έπληξε μια εγκατάσταση του πολεμικού ναυτικού, κάπου στα ναυπηγεία λέει, και σε αυτήν ήταν σε σύσκεψη 20 αξιωματικοί ανώτατοι, Ουκρανοί και ξένοι, και αυτοί λέει σκοτώθηκαν. Συνήθως αυτά δεν τα πιστεύω, γιατί είπαν κάποια στιγμή ότι σκοτώθηκαν, μπήκε λέει 60 μέτρα κάτω ένας πύραυλος και σκότωσε. Δεν τα πιστεύω, γιατί μπορεί να είναι προπαγάνδα. Εδώ όμως φαίνεται ότι, αφού το διάβασα σε μία σελίδα αμερικάνικη και το λέει ο Λεμπέντεφ, που είναι από την ουκρανική πλευρά, πιθανόν να είναι αλήθεια. Δηλαδή μάλλον οι Ρώσοι είχαν πληροφορίες ότι εκεί κάνουν σύσκεψη και τους... Επίσης είδα ότι και σε δύο άλλες περιπτώσεις, μία στην Κωνσταντίνοφκα που είναι μια λεγεώνα των ξένων, την κτύπησαν και αυτοί με MLRS, με πολλαπλούς εκτοξευτές, και σε μια άλλη περιοχή πάλι δυτικά του Μπαχμούτ, και εκεί υπήρχαν μαζικά πυρά πυροβολικού και κτύπησαν μια μονάδα των Ουκρανών, μια ταξιαρχία των Ουκρανών. Πάντως, ενώ είχαμε αυτόν τον καταιγισμό των πυραυλικών πληγμάτων από πλευράς της Ρωσίας, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι από τους 23 πυράβλους κρούζ που εκτόξευσαν οι Ρώσοι, τους 21 τους κατέριψε, αυτοί λέει κατευθύνονταν στο Κίεβο, τους κατέριψε η Ουκρανική αεράμινα, όπως επίσης κατέριψε και 2 ντρόν. Πάντως αναφέρονται σε άλλες πόλεις, στο Δνίπρο και σε άλλες πόλεις αναφέρονται ζημιές και νομίζω και αρκετοί νεκροί. 10 τους ανέβαζαν πριν από λίγο, αυτός ο αριθμός ανεβαίνει, κατεβαίνει. Τώρα, ο Ρεζνίκοφ, ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, δήλωσε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό εμείς έχουμε ολοκληρώσει τις προετοιμασίες για την αντεπίθεση. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, είπε, δεν είμαστε απολύτως έτοιμοι, και ότι αυτή η αντεπίθεση θα ξεκινήσει σε εύλογο χρόνο. Φυσικά, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν μπορεί να αποκαλύψει και το πότε θα γίνει η αντεπίθεση. Πάντως φαίνεται ότι η αντεπίθεση θα ξεκινήσει μέσα στο Μάη, αυτό λένε οι περισσότεροι. Πάντως για το θέμα του σχεδίου που είχε η Ουάσιγκτον για να καθυλώσει τη Ρωσία και να την οδηγήσει σε ήττα, υπάρχει ένα άρθρο της Washington Post που λέει ότι τελικώς το σχέδιο των Αμερικανών πολιτικών και στρατιωτικών επιτελών, το οποίο είχε συνταχθεί με επιμέλεια πριν από την εισβολή, ότι δεν πέτυχε. Το λέει, επαναλαμβάνω, η Washington Post. Για να δούμε τι λέει το άρθρο και θα κάνουμε και ένα σχόλιο γι' αυτό. Όλο και περισσότερα έγγραφα των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών δείχνουν ότι η πολιτική των ΗΠΑ συνεχίζει να αποτυγχάνει σε σχέση με τον πόλεμο στην Ουκρανία, ιδίως όσον αφορά τις εκτεταμένες αμερικανικές κυρώσεις που οι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής του Biden ήλπιζαν να πλήξουν τη ρωσική πολεμική μηχανή και να την εξουδετερώσουν. Οι απόρριτες εκτιμήσεις που εξέτασε η Washington Post σε απόρριτα έγγραφα δείχνουν ότι οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες πίστευαν ότι η Ρωσία μπορεί να συνεχίσει να χρηματοδοτεί τις πολεμικές της προσπάθειες για τουλάχιστον ένα ακόμα έτος. Ενώ στην αρχή είπαν ότι θα σταματήσει, τώρα λένε ότι για ένα έτος ακόμα τουλάχιστον μπορεί να στηρίζει τον πόλεμο η Ρωσία. Ενώ θα έπρεπε να είναι προφανές σε όλους ότι η Μόσχα δεν έχει αποθαρρυνθεί από τις οικονομικές κυρώσεις, είτε να απομόνωσε από τη Δύση,
αυτό παρέχει μία ακόμα επιβεβαίωση. Δηλαδή όλοι πίστευαν ότι οι κυρώσεις θα πλήξουν και την πολεμική ικανότητα και ισχύ της Ρωσίας. Και αυτό δεν συμβαίνει, λένε τα απόρριτα έγγραφα των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών. Η Μόσχα βασίζεται στην αύξηση των εταιρικών φόρων, το κρατικό της ταμείο, τις αυξημένες εισαγωγές και την προσαρμοστικότητα των επιχειρήσεων για να βοηθήσει την άμβληση των οικονομικών πιέσεων. Αναφέρεται σε μία εκτίμηση εγγράφου κάποιες μυστικής υπηρεσίας των ΗΠΑ. Ενώ ορισμένες από τις οικονομικές ελίτ της Ρωσίας, νομίζω και εδώ έχει τεράστιο ζουμί, προσέξτε λίγο, ενώ ορισμένες από τις οικονομικές ελίτ της Ρωσίας μπορεί να μην συμφωνούν με την πορεία της χώρας στην Ουκρανία, λογικό είναι, κάποιοι πλούσιοι μπορεί να χάνουν από αυτή την ιστορία και οι κυρώσεις έχουν πλήξει τις επιχειρήσεις τους, είναι απίθανο, προσέξτε, είναι απίθανο να αποσύρουν την υποστήριξη προς τον Ρώσο πρόεδρο Πούτιν, σύμφωνα με μία εκτίμηση που φαίνεται να χρονολογείται το Μάρτι, τώρα, δηλαδή προχθές. Αυτές οι ελίτ είναι πιθανόν να επιμείνουν στην υποστήριξη των στόχων του Κρεμλίνου στην Ουκρανία και να βοηθήσουν τη Μόσχα να παρακάμψει τις κυρώσεις, διαπιστώνει η αξιολόγηση που διέρευσε. Προσέξτε τώρα το ζουμί. Ποιο ήταν το σχέδιο των επιτελών πολιτικών και στρατιωτικών. Ένας βασικός στόχος των κυρώσεων από τη σκοπιά της Ουάσιγκτον ήταν να επιβληθεί τέτοιο κόστος και τέτοια πίεση στο ρωσικό πληθυσμό, ίσως οδηγώντας ακόμα και σε ταραχές και σε εσωτερική αποσταθεροποίηση, ώστε να αναγκάσει τους ηθήνοντες του Κρεμλίνου να αλλάξουν πορεία και να τερματίσουν την εισβολή. Δηλαδή ήταν, κάντε αυτές και αυτές και αυτές τις κυρώσεις, απομονώστε την Ρωσία από όλο τον κόσμο, να έχουμε και εσωτερικές τριβές και ταραχές και αποσταθεροποίηση, και για να σώσει την κατάσταση η Μόσχα και ο Πούτιν να πει, παιδιά, σταματήσει τον πόλεμο, να δούμε τι γίνεται, το σπίτι μας καίγεται. Όμως αυτό δεν συνέβη, λέει το χαρτί, η εκτίμηση. Αμέσως μετά την εισβολή στην Ουκρανία, το Φεβρουάριο του 2022, ο πρόεδρος Biden είχε πει σκοπτικά ότι το νόμισμα της Ρωσίας, το ρούβλι, θα μετατρεπόταν σε ερείπιο, σε σκουπίδι. Φυσικά το αντίθετο συνέβη μέσα σε ένα μήνα μετά από αυτά που είπε ο Biden δημοσίως. Το ρούβλι είχε επίσης ανακάμψει στα πρώτη σύραξη επίπεδα έναντι του δολαρίου μέχρι τα μέσα Απριλίου του 2022. Δηλαδή δεν επαληθεύτηκαν οι εκτιμήσεις του Biden. Επίσης, βοηθώντας σημαντικά τη Ρωσία να ξεπεράσει την καταιγίδα κυρώσεων, τα έσοδα από το πετρέλαιο αυξήθηκαν κατακόρυφα μέσω του ανοίγματος και της επέκτασης νέων αγορών, ιδιαίτερα στην Ασία. Τι άλλο έγινε? Ακούστε το λάθος του σχεδιασμού. Εγώ το ξαναλέω, πραγματικά δεν είμαι σίγουρος για τα μυαλά που χαράσουν την πολιτική των υπερδυνάμεων. Μερικές φορές μπορεί να πρόκειται και για βλάκες. Δηλαδή, όταν χαράσεις ένα σχέδιο και ιδιαίτερα στρατηγική, πρέπει να έχεις βάθος στη σκέψη σου και να προβλέπεις και τα επόμενα. Δηλαδή δεν περίμεναν ότι όταν αποκλείσουν τη Ρωσία από τη Δύση θα στραφεί στην Ανατολή και στον Παγκόσμιο Νότο και τελικώς μπορεί και να βελτιώσει τη θέση της, ασχέτως το ότι αποδυναμώνεται στον πόλεμο. Ότι δηλαδή θα ενισχυθούν οι σχέσεις της με την Κίνα, με τους BRICS, ότι θα βρει νέες αγορές, ότι τελικά όλο αυτό θα λειτουργήσει αντισυσπυρωτικά για τις ΗΠΑ, θα συσπυρώσει ένα ολόκληρο κόσμο γύρω από τη Ρωσία, την Κίνα και τις άλλες χώρες εναντίον της. Αυτά δεν έπρεπε να τα σκεφτούν? Τι να πω, δεν ξέρω, μην μας θεωρήσετε και υπερφύαλος με αυτά που λέμε, γιατί και εμείς είμαστε μετά Χριστόν προφήτες, έτσι. Άλλο να σχεδιάζεις από πριν και άλλο να κριτικάρεις εκ των υστέρων και αφού έχεις δει τα αποτελέσματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θεωρώ ότι κάποια πράγματα έπρεπε να είχαν προβλεφθεί και δεν προβλέφθηκαν. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο θέμα. Λοιπόν, ακούστε, έχουμε πει και άλλες φορές ότι, ξέρετε, όταν διαβάζεις εκθέσεις υπηρεσιών, διαφόρων υπηρεσιών, όχι μόνο μυστικών, και από υπουργεία και από οτιδήποτε, ή ακόμα και αναλύσεις
αναλυτών οι οποίοι για να γράψουν ένα άρθρο διάβασαν άλλα 15. Τα οποία όμως αυτά 15, αυτοί που τα έγραψαν και αυτοί είχαν διαβάσει άλλα 15. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όταν διαβάζεις ένα άρθρο δουλεμένο που φαίνεται ότι έχει περιεχόμενο, στην ουσία αυτό είναι ένα δώρο για αυτόν που το διαβάζει και για μας που το μοιραζόμαστε. Ένα δώρο, γιατί παίρνουμε την πνευματική εργασία δεκάδων ή και εκατοντάδων ανθρώπων και όταν πρόκειται για την ομιλία που έκανε ο Σοϊγκού στο Νέο Δελχή, όπου είχαν σύνοδο των Υπουργών Άμυνας της Πεντάδας της Σανγκάης. Η Πεντάδα της Σανγκάης είναι οργανισμός συλλογικής συνεργασίας στην Κεντρική Ασία, ξεκίνησαν οι 5, τώρα είναι παραπάνω. Είναι ένα σημαντικός οργανισμός, δεν είναι το ΝΑΤΟ της Κεντρικής Ασίας, αλλά μπορεί να γίνει, έτσι. Εκεί λοιπόν ο Σοϊγκού έκανε μια ομιλία. Την ομιλία δεν την έγραψε μόνος, την έγραψαν οι επιτελείς του, οι οποίοι, επαναλαμβάνω, πήραν δουλεμένη σκέψη και πνευματική εργασία. Λέει σημαντικά πράγματα, προσέξτε, δεν ταυτιζόμαστε με αυτά που διαβάζουμε και μοιραζόμαστε, απλά τα χρησιμοποιούμε ως εργαλεία για τη δικιά μας σκέψη, όλοι μας. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι είπε απίστευτα πράγματα, έχει δηλαδή πολύ δυνατά πράγματα, για να δούμε τι λέει και να κάνουμε και ένα σχολιασμό. Μιλώντας λοιπόν ο Σοϊγκού στο Νέο Δελχή, όπου συμμετέχει στη Σύνοδο των Υπουργών Άμυνας του Οργανισμού της Σανγκάης, μεταξύ άλλων είπε: η Δύση απέδειξε πως είχε προετοιμαστεί πριν την εισβολή για την αντιπαράθεση με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Αμέσως επέβαλε μεγάλης κλίμακας κυρώσεις κατά της Ρωσίας, ήταν έτοιμη δηλαδή. Εντάξει, λογικό είναι κύριε Σοϊγκού, και η Ρωσία για να εισβάλλει μήνες πριν προετοιμαζόταν. Οι υπηρεσίες πληροφοριών των χωρών αυτών έδιναν πληροφορίες και είπαν ότι αν εισβάλλει εμείς θα κάνουμε αυτά. Αυτό δεν είναι τώρα. Λοιπόν, αμέσως επέβαλε μεγάλης κλίμακας κυρώσεις κατά της Ρωσίας, οργάνωσε προμήθειες όπλων στην Ουκρανία, παρήχε ευαίσθητες στρατιωτικές πληροφορίες, ενώ στρατιωτικοί σύμβουλοι και μισθοφόροι στάλθηκαν στο πεδίο της μάχης. Άρα ήταν έτοιμη η Δύση να πιάσει στο δόκανο τη Ρωσία με την εισβολή και να την κρατήσει εκεί, να έχει αιμορραγία. Αυτή είναι η μεταφορά που κάνουμε. Με αυτόν τον τρόπο, το στρατιωτικό δυναμικό και οι δυνατότητες όλων των κρατών μελών του ΝΑΤΟ ενεπλάκησαν στον πόλεμο, είπε ο Σοϊγκού. Σύμφωνα με τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας, ο πόλεμος στην Ουκρανία και η εμπλοκή της Δύσης αποδεικνύει ότι ο βασικός στόχος των ΗΠΑ και των συμμάχων τους είναι να σύρουν και άλλα κράτη σε μια στρατιωτική σύγκρουση με μια σειρά κρατών που δεν υποτάσσονται στην Αμερική, με πρώτη τη Ρωσία και την Κίνα. Σήμερα η Ουάσιγκτον και οι σύμμαχοι των ΗΠΑ υλοποιούν το στρατηγικό του σχέδιο, το οποίο συνίσταται στην πρόκληση και άλλων κρατών σε μια στρατιωτική σύγκρουση με τα κράτη που αντιστέκονται και κυρίως με τη Ρωσία και την Κίνα. Μία ξεκάθαρη επιβεβαίωση αυτής της εγκληματικής πολιτικής είναι η σύγκρουση στην Ουκρανία. Προσέξτε τώρα, το ζουμί. Ο πραγματικός στόχος τους είναι να επιφέρουν μία στρατηγική ήττα στη Ρωσία, να απειλήσουν την Κίνα και να διατηρήσουν την μονοπωλιακή τους θέση στον κόσμο. Το ξαναλέω, ο πραγματικός στόχος τον είπα μέσα από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Ναι, αλλά κύριε Σοϊγκού, εσύ έπριζες την παγίδα. Ας το Έλληνες αλλιώς το πρόβλημα. Όταν εισβάλλεις, δίνεις στον άλλον τη δυνατότητα να σε πιάσει στο δόκανο και να... Ο πραγματικός στόχος τον είπα είναι να επιφέρουν μια στρατηγική ήττα στη Ρωσία, να απειλήσουν την Κίνα και να διατηρήσουν την μονοπωλιακή τους θέση στον κόσμο. Τώρα άλλο ζουμί, πληροφορία τώρα. Γι' αυτό το λόγο υποστήριξε ο Σοϊγκού, δαπάνησαν πάνω από 5 δισεκατομμύρια δολάρια για να πετύχει το πραξικόπημα του 2014 στην πλατεία Μαϊντάν του Κιέβου. 5 δισεκατομμύρια δολάρια. Πληρώθηκαν άνθρωποι, χρηματοδοτήθηκαν οι οργανώσεις των νεοναζί, τώρα μην τα ξεχνάμε αυτά, έτσι. Για να πετύχει το πραξικόπημα λοιπόν
στην πλατεία Μαϊντάν του Κιέβου το 2014 και με αυτό το πραξικόπημα οδήγησαν στην κατάρρευση της τότε κυβέρνησης που ήταν Γιαννουκόβιτς, που ήταν και φιλορωσική, και έφερε στην εξουσία, σε εισαγωγικά, ότι είπε, το εχθρικό, εθνικιστικό και ρωσοφοβικό καθεστώς, το οποίο έσπευσε διακαώς να λύσει το ρωσικό ζήτημα στην Ουκρανία. Τι εννοεί? Στην Ουκρανία υπάρχουν 11 εκατομμύρια Ρώσοι στις περιοχές που έχει καταλάβει η Ρωσία. Από το 2014 και μετά ακολουθήθηκε πολιτική απορωσοποίησης. Αυτό θέλει να μας πει ο κύριος Σοϊγκού, για όσους δεν ξέρουν το υπόβαθρο. Πάμε. Δεδομένης της άρνησης του Κιέβου να συμμορφωθεί με τις συμφωνίες του Μίνσκ και της πραγματικής απειλής για τους κατοίκους του Ντομπάς, αποφασίσαμε να διεξάγουμε την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, είπε ο Σοϊγκού. Δικαιολογείται τώρα γιατί εισέβαλε. Τώρα ένα άλλο θέμα, σοβαρό θέμα. Αναφερόμενος στα όπλα που δίνει η Δύση στους Ουκρανούς, ο Ρώσος Υπουργός τόνισε ότι τα όπλα αυτά καταλήγουν στα χέρια τρομοκρατών, γεγονός που, όπως είπε, επηρεάζει τη σταθερότητα και την ασφάλεια στην Ευρώπη αλλά και σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Τα όπλα της Δύσης καταλήγουν στη μαύρη αγορά και από εκεί στα χέρια τρομοκρατικών οργανώσεων, γεγονός που δημιουργεί πρόσθετους κινδύνους, ειδικά αν ληφθούν υπόψη ανακοινώσεις σχετικά με την παράδοση πυρομαχικών με αποεμπλουτισμένο ουράνιο στις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις. Η προμήθεια του Κιέβου με όπλα απλά παρατείνει τη σύγκρουση, οδηγεί σε νέες απώλειες και στην καταστροφή των υποδομών και τελικά γυρίζει μπούμεραγκ, επηρεάζοντας τη σταθερότητα στην Ευρώπη και στον κόσμο συνολικά, υπογράμμισε ο Σοϊγκού. Επαναλαμβάνω, αυτές είναι οι θέσεις της Ρωσίας, έτσι δεν σημαίνει ότι... και πιστεύω ότι πρέπει να τις ξέρουμε. Πάμε. Λοιπόν, όπως είναι γνωστό, το έχουμε θίξει εδώ, είναι σε εξέλιξη, όχι τώρα, από το Φλεβάρι. Μία από τη Σύνοδο του Μονάχου, ασφάλειας του Μονάχου, μία πρωτοβουλία της Κίνας να παίξει έναν ρόλο διαμεσολαβητικό στην Ουκρανία. Η τελευταία εξέλιξη σε αυτή την προσπάθεια του Πεκίνου είναι η μακροσκελής τηλεφωνική συνομιλία Ζελένσκι. Την έχουμε καλύψει αυτό το θέμα χθες. Όμως έχουμε το Associated Press, είναι πολύ σημαντική εξέλιξη αυτή, με ένα άρθρο έρχεται και θέτει ένα αμφιβόλο όχι μόνο την ίδια την πρωτοβουλία αλλά και τις προθέσεις της Κίνας. Να πούμε λίγα λόγια για αυτό το θέμα, γιατί έχει σημασία. Λοιπόν, ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping πρόκειται να βρεθεί αντιμέτωπος με σοβαρά εμπόδια εάν πράγματι προσπαθήσει να επισπεύσει τον τερματισμό του πολέμου της Ρωσίας στην Ουκρανία. Το βασικότερο όλων έχει να κάνει με το γεγονός ότι καμία από τις δύο πλευρές δεν θέλει να σταματήσει τις μάχες. Αναφέρει σε ανάλυση του το Associated Press. Μα είναι γεγονός αυτό. Πώς δηλαδή θα πετύχεις όταν η Ρωσία έχει καταλάβει εδάφη και η Ουκρανία λέει εγώ θέλω αυτά τα εδάφη πίσω. Δεν γίνεται εδώ win-win. Δεν γίνεται. Κάποιος πρέπει να καταλάβει ότι αυτός ο πόλεμος, ότι δεν μπορεί να νικήσει σε αυτόν τον πόλεμο και πρέπει στην ουσία να συμβιβαστεί, για να μην μπορεί να συνθηκολογήσει. Να συμβιβαστεί. Ποιος θα το κάνει αυτό? Εάν πάει να το κάνει ο Ζελένσκι, την άλλη μέρα θα γυρίσει και θα βρει καρέκλα να καθίσει. Διότι θα του πούν όλοι αυτοί, εσύ δεν μας έλεγες ότι θα πάρουμε τα εδάφη μας πίσω. Για να πάρουμε τα εδάφη μας πίσω, δεν έχασα εγώ τον αδερφό μου, το παιδί μου, τον άντρα μου. Και τώρα έρχεσαι και υπογράφεις. Δηλαδή δίκιο έχει εδώ ο Associated Press, έχει όμως άλλα πράγματα παρακάτω τα οποία είναι υποκρίση. Το σχέδιο του ΣΥ να έχει ειδικό απεσταλμένο στην Ουκρανία επιτρέπει στην κυβέρνησή του να αντικρούσει τις επικρίσεις για την υποστήριξη προς τη Μόσχα και να επιδιώξει να αποκτήσει έναν πιο σημαντικό ρόλο ως διπλωματική δύναμη. Αυτή του η ανακοίνωση, η οποία έγινε την Τετάρτη στη διάρκεια τηλεφωνικής συνομιλίας με τον Ζελένσκι, αποτέλεσε αισιόδοξο σημάδι ότι το Πεκίνο ίσως χρησιμοποιήσει τις στενές σχέσεις με τη Ρωσία
και τον Πούτιν, ώστε να ασκήσει πιέσεις για ειρήνευση. Παράλληλα, ωστόσο, υπήρξε και σκεπτικισμός για το αν όντως θέλει να το κάνει αυτό ή αν έχει άλλους στόχους. Η Κίνα έχει σοβαρούς λόγους για να επιθυμεί τον τερματισμό του πολέμου, καθώς συντάραξε την οικονομία της λόγω της αύξησης των τιμών του πετρελαίου, σιτηρών και άλλων προϊόντων. Το Πεκίνο προειδοποίησε επίσης την Τετάρτη για τους κινδύνους ενός πυρηνικού πολέμου, αφού η Ρωσία είχε ανακοινώσει ότι θα στείλει τα πυρηνικά στην Λευκορωσία. Το συμφέρον της Κίνας τυχαίνει να ευθυγραμμίζεται με τον τερματισμό του πολέμου, αναφέρει ο Τζον Ντέλουρι, ειδικός στις διεθνείς σχέσεις από το Πανεπιστήμιο Γιονσέι της Σεούλ. Δεν συμφέρει το Πεκίνο να δει τη Ρωσία να ταπεινώνεται, αλλά ούτε και να θριαμβεύει. Τα έχουμε πει αυτά, σημειώνει ο ίδιος. Η καλύτερη επιλογή είναι η κατάπαυση του πυρός και μαζί με αυτήν οι οικονομικές ευκαιρίες για συμμετοχή στην ανοικοδόμηση της Ουκρανίας μετά τον πόλεμο. Εδώ είναι το ψωμί. Η Κίνα θέλει να είναι παρούσα μετά τον πόλεμο, όχι μόνο στη Ρωσία, και στην Ουκρανία. Έχει τεράστια συμφέροντα και στην Ουκρανία. Έχει, εξ όσων γνωρίζω, νοικιάσει, μισθώσει τεράστιες εκτάσεις και κάνει γεωργική παραγωγή σε ξένο κράτος. Θέλει να είναι παρούσα στην ανοικοδόμηση της Ουκρανίας, που εκεί θα ξοδευτούν εκατοντάδες δισεκατομμύρια. Άρα η ειρηνευτική προσπάθεια έχει να κάνει και με την επόμενη μέρα. Να έχει ένα πόδι στη Ρωσία και ένα πόδι στην Ουκρανία. Για να δούμε τι λέει για αυτό το θέμα. Λοιπόν, είναι επίσης πιθανό ότι παίζοντας το ρόλο του ειρηνοποιού, το Πεκίνο ίσως προσπαθεί να χωρίσει τους Ευρωπαίους συμμάχους τους από την ΗΠΑ. Αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό που αφορά εμάς ως Ευρωπαίους. Λέει λοιπόν ότι θέλει να δημιουργήσει τέτοιες συνθήκες και ελπίδες για την ειρήνη, ούτως ώστε να στηρίξουν την προσπάθεια της Κίνας οι Ευρωπαίοι και να απομονωθεί η Αμερική, η οποία δεν βλέπει με καλό μάτι την προσπάθεια της Κίνας. Αυτό είναι γνωστό, έτσι. Παράλληλα, το Πεκίνο προσπαθεί να επιδιορθώσει τη σχέση του με την Ευρώπη μετά τις αντιδράσεις που προκάλεσε η δήλωση του Κινέζου πρέσβη στο Παρίσι. Είπαμε, αυτό τα τίναξε όλα στον αέρα. Η προσπάθεια να δημιουργηθεί ένα κενό μεταξύ των ΗΠΑ και των Ευρωπαίων εταίρων αποτελεί σημαντικό στόχο για το Πεκίνο, ανέφερε ο Αλεξάνδερ Γκαμπούεφ από τη δεξαμενή σκέψης Carnegie. Για να το πετύχει αυτό, η Κίνα θα πρέπει να προσποιηθεί ότι είναι μία δύναμη που προσπαθεί ενεργά για την ειρήνη και να πάρει την υποστήριξη, να εξασφαλίσει την υποστήριξη της Ευρώπης και να δημιουργήσει το χάσμα με το Πεκίνο. Η κυβέρνηση, επιπλέον η ανακοίνωση της Τετάρτης ήταν μια ευκαιρία για το Πεκίνο να δείξει, προσέξτε, ότι δεν συμφωνεί πάντα με τη Μόσχα, αν και οι δυτικοί επικριτές εξακολουθούν να επισημαίνουν ότι η κινέζικη αγορά αγοράζει πετρέλαιο ρωσικό και αέριο από τη Ρωσία, βοηθώντας τον Πούτιν να ξεπεράσει τα προβλήματα. Η κυβέρνηση του Τζίπινγκ θεωρεί το Κρεμλίνο ως εταίρο στην προσπάθεια αντίστασης στην κυριαρχία των ΗΠΑ. Σωστόν. Σε ό,τι αφορά τα διεθνή ζητήματα, είχαν πει, θυμάστε, πέρυσι λίγο πριν την εισβολή, ότι φιλία χωρίς όρια. Παρόλα αυτά όμως, η κινέζικη κυβέρνηση αναφέρει ότι η σχέση των δύο πλευρών δεν έχει συμμαχικά χαρακτηριστικά. Το Πεκίνο μάλιστα έχει δεσμευτεί να μην στείλει όπλα σε καμία από τις δύο αντιμαχόμενες πλευρές. Είπαμε λοιπόν ότι ποιος είναι ο στόχος της Κίνας? Είναι και η ειρήνευση, αλλά να έχει πόδι και στις δύο χώρες, ώστε την επόμενη μέρα με τη Ρωσία είναι εξασφαλισμένες οι σχέσεις, να είναι παρούσα και στην Ουκρανία, που δεν είναι μικρή χώρα. Είναι μεγάλη χώρα με τεράστιες δυνατότητες, που ενδιαφέρει την Ουκρανία, την Κίνα, να είναι την επόμενη μέρα παρούσα στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτά σε σχέση και με τις προσπάθειες της Κίνας. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, ο πόλεμος των drones. Πραγματικά αυτό που συμβαίνει δεν έρχονται όλες οι πληροφορίες εδώ. Ο κύριος Ψήλος από την Αυτεμπορική, ο διευθυντής της ηλεκτρονικής σελίδας, της ηλεκτρονικής εφημερίδας, έκανε μια έρευνα, θα τη δούμε, και τι λέει στην ουσία? Ότι έχει γίνει ένα ειδικό ταμείο στην Ουκρανία, όπου συνεισφέρουν όλοι, δίνουν λεφτά, και αυτό το ταμείο έχει αποκλειστικό στόχο να
εξασφαλίσει την αγορά ή την κατασκευή μη επανδρομένων αεροσκαφών για τις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις, τώρα για τον πόλεμο. Γιατί επέλεξε να κάνουμε αυτό να σχολιάσουμε και να δούμε τι λέει αυτό το άρθρο. Ακούστε, έχουμε μείνει τραγικά πίσω. Αφήστε τώρα που παίρνουμε από εδώ και από εκεί, αυτά είναι παραμύθια. Εάν η Ελλάδα δεν έχει παραγωγή εδώ, δεν λέω ότι μπορούμε να τα κάνουμε όλα, θα παίρνουμε εξαρτήματα όπως κάνει το Ιράν, το οποίο μάλιστα είναι και σε καθεστώς κυρώσεων και είναι σήμερα μία από τις χώρες, είναι πολύ πιο μπροστά από την Τουρκία το Ιράν. Απλά δεν πουλάει διεθνώς γιατί είναι σε καθεστώς απομόνωσης. Λοιπόν, πρέπει να παραδειγματιστούμε. Δεν ξέρω ποιοι μας ακούν και αυτοί που έχουν την εξουσία στα χέρια τους έχουν άλλα στο μυαλό τους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εμείς αυτό μπορούμε να κάνουμε από τη θέση που έχουμε και από τη θέση που βρισκόμαστε, έτσι. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, μερικά από τα οποία είναι σε μέγεθος παιχνιδιού, απέκτησαν κεντρικό ρόλο στον πόλεμο της Ουκρανίας, ακόμα και αυτά που είναι σαν τα παιδικά. Ο Βολοντίμιρ Γιάτσενκο, συνιδρυτής της τράπεζας Monobank της Ουκρανίας, έχει δεσμευτεί να δώσει 490.000 ευρώ σε όποιον προσγειώσει ένα ντρόν στην κόκκινη πλατεία της Μόσχας στις 9 Μαΐου, τώρα δηλαδή, την ημέρα που η Ρωσία γιορτάζει παραδοσιακά τη νίκη επί της ναζιστικής Γερμανίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με μεγάλη στρατιωτική παρέλαση. Ο Γιάτσενκο από το περασμένο καλοκαίρι χρηματοδοτεί την παραγωγή των ουκρανικών ντρόν Dovbus, που είναι πολύ φθηνά αλλά θεωρούνται αρκετά αποτελεσματικά στην υπέρβαση στο να δημιουργούν τρύπες στην αντιαεροπορική άμυνα της Ρωσίας. Παρεμπιπτόντως, το όνομα προέρχεται από τον Ολέξα Βασίλοβιτς Dovbus, ηγέτη μιας αγροτικής εξέργερσης και ένα είδος ρομπέν των δασών στα Καρπάθια Όρη κατά την περίοδο της πολωνικής κυριαρχίας στην περιοχή. Μην νομίζετε, τώρα είναι μαζί, μόλις τελειώσει η ρωσική απειλή θα βγουν τα προβλήματα μεταξύ Ουκρανών και Πολωνών, έτσι. Αυτό είναι το επόμενο. Ο Ουκρανός τραπεζίτης έθεσε όμως και μια άλλη προϋπόθεση για να πληρώσει 490.000 ευρώ, μισό εκατομμύριο ευρώ, έτσι. Στα φτερά του ντρόν που θα προσγειωθεί στην κόκκινη πλατεία θα πρέπει να αναγράφεται «Δόξα στην Ουκρανία» και «Δόξα στους ήρωες». Η πτήση ντρόν στην κόκκινη πλατεία μπορεί αρχικά να ακούγεται αλαζονική, αλλά τα ουκρανικά ντρόνς έχουν πετάξει πολύ κοντά στη ρωσική πρωτεύουσα σε αρκετές περιπτώσεις. Τον περασμένο Φεβρουάριο, ένα ουκρανικό ντρόν μήκους περίπου 3,5 μέτρων με 17 κιλά εκρηκτικών, παρακαλώ, έπεσε σε δάσος κοντά στην πόλη Νογκίνσκ που βρίσκεται 60 χιλιόμετρα ανατολικά από το κέντρο της Μόσχας. Όταν λέμε 60 χιλιόμετρα, σαν να λέμε δηλαδή έπεσε στον Αυλώνα. Αθήνα Αυλώνα, έτσι, δίπλα. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, μερικά από τα οποία είναι σε μέγεθος παιχνιδιού, είπαμε ότι πλέον είναι πρωταγωνιστές. Πιθανότητα μάλιστα θα αποτελέσουν κρυφό όπλο και στην εαρινή αντεπίθεση. Εκτός αυτού θα διαμορφώνουν και μελλοντικές συγκρούσεις. Σύμφωνα με ουκρανικούς ειδικούς των drones, οι Ρώσοι προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν κινέζικα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Εντάξει, αυτό ας τα αφήσουμε, πάμε παρακάτω τώρα. Η Ουκρανία αυξάνει γρήγορα την παραγωγή και εισαγωγή drones για χρήση στον πόλεμο κατά της Ρωσίας. Η αύξηση του αριθμού των drones χρηματοδοτείται από μια εκστρατεία συγκέντρωσης κεφαλαίων που ονομάζεται Army of Drones. Περισσότερα από 108 εκατομμύρια δολάρια συγκεντρώθηκαν με τη βοήθεια δημοσιοτήτων. Οι διοργανωτές της εκστρατείας Στρατός Drones λένε ότι έχουν κατασκευάσει ή αγοράσει περίπου 3.300 drones. Περίπου 400 άτομα έχουν στείλει ακόμη και τα δικά τους μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τους τελευταίους μήνες πάντως η Ουκρανία έχει γίνει στόχος των Ρωσικών και έχουν μετατρέψει, παίρνουν δηλαδή με αρκετά κομμάτια από το Σαχέντ 136 το Ιρανικό οι Ρώσοι, το ονόμασαν Γκεράν 2 και τι έχουν βρει, τι έχουν διαπιστώσει οι Ουκρανοί και οι Αμερικανοί, ότι αρκετά από τα απάρτια από τα οποία κατασκευάζεται το Σαχέντ 136 είναι από την Αμερική. Δηλαδή είναι κάποια κυκλώματα τα οποία τα παίρνουν μέσω τρίτων χωρών, τα είχαν πάρει φαίνεται σε μεγάλες
ποσότητες και τώρα τα χρησιμοποιούν για να κατασκευάσουν, δηλαδή με αμερικανικής κατασκευής ή τέλος πάντων τεχνολογίας μη επανδρομένα αεροσκάφη, οι Ρώσοι χτυπούν τους Ουκρανούς και τους Αμερικανούς στην Ουκρανία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο έχει ενδιαφέρον. Τώρα ξέρω ότι έχουμε και στην Ελλάδα έχω φίλους και μιλώ για φίλους με επίπεδο και με γνώση, οι οποίοι είναι φανατικοί του Τραμπ και έχουν ενστερνιστεί, για να μην μπορουφήξει, όλη αυτή την επιχειρηματολογία για το τι πρεσβεύει ο Τραμπ απέναντι στην παγκοσμιοποίηση, απέναντι στα διάφορα κινήματα που υπάρχουν, εναντίον των εθνών, εναντίον των φίλων, τέλος πάντων. Πάντως και στην Ελλάδα υπάρχουν άνθρωποι που είναι φανατικοί τραμπιστές, ας πούμε. Αυτοί θα χαρούν με αυτό που θα πούμε τώρα. Ο Τραμπ πήγε στο New Hampshire και έκανε την πρώτη του προεκλογική ομιλία. Και εκεί ήταν σαρωτικός. Τα έβαλε και με τον Biden, τα έβαλε και με τον DeSantis. Καλά, αυτόν τον έχει κάνει, του λέει, χωρίς εμένα ούτε πιτσαδόρος θα ήσουν, λέει. Παρεμπιπτόντως δεν είναι κακό να είσαι πιτσαδόρος. Ένα από τα καλύτερα φαγητά, τα οποία σύμφωνα με την άποψη κάποιων Ελλήνων, η πίτσα δεν είναι ιταλική, προέρχεται από την ελληνική πίτα, εννοώ και ως τέτοιο κατασκεύασμα, αλλά και ως όνομα. Άρα μην την ταυτίζετε με την Ιταλία, μπορεί να είναι και ελληνική η πίτσα. Εν πάση περιπτώσει, ο Ντόναλντ Τραμπ λοιπόν θα ανακαταλάβουμε το Λευκό Οίκο. Έχει ζωστεί, ενώ ο ίδιος είναι επιχειρηματίας και κτηματίας και ιδιοκτήτης ακινήτων, έβαλε τα φυσεκλίκια και λέει θα ανακαταλάβουμε το Λευκό Οίκο. Ο Ντόναλντ Τραμπ υποσχέθηκε την Πέμπτη ότι θα συντρίψει και θα σβήσει τον πρόεδρο Biden, που μόλις επισημοποίησε την υποψηφιότητά του στις εκλογές του 2024, λέγοντας σε ψηφοφόρους της Αμερικανικής δεξιάς στο New Hampshire, θα ανακαταλάβουμε τον Νότο, λέει ο Τραμπ. Την Τρίτη ο Τζο Μπάιντεν δήλωσε επίσημα άλλα 4 καταστροφικά χρόνια για τη ΣΥΠΑ, είπε ο Τραμπ, αναφερόμενος στον Biden. Κατήγγειλε τον απολογισμό του Biden, περιγράφοντας μια χώρα βυθισμένη στη βία, στην εγκληματικότητα, που πνίγεται από τον πληθωρισμό και οι τράπεζες καταραίουν. Σε γενικές γραμμές έτσι είναι, αλλά και επί των ημερών του είχε βία και εγκληματικότητα, ήρθε τώρα. Το 2024 η Αμερική θα κληθεί να επιλέξει ανάμεσα στην επιτυχία ή την αποτυχία, την ασφάλεια ή την αναρχία, την ευημερία ή την καταστροφή. Εντάξει, τώρα αυτά τα διλήμματα είναι... Ο πρώην... Προεκλογικά είναι, θα μου πείτε. Ο πρώην ένικος του Λευκού Οίκου έκανε την πρώτη του προεκλογική συγκέντρωση μετά την ιστορική άσκηση ποινικής δίωξης, τα είπαμε αυτά. Απτόητος υποσχέθηκε ότι θα συντρίψουμε τον Biden μπροστά στους οπαδούς του, τα είπε αυτά μπροστά στους οπαδούς του ο Τραμπ, πολλοί από τους οποίους φόραγαν και τα περίφημα κόκκινα καπέλα. Έκανε κάτι και μια μίμηση, μιλώντας έκανε μια μίμηση, εννοώντας ότι ο Biden έχει άνοια, πάσχει από άνοια, από γεροντική άνοια, κάτι το οποίο αποτελεί και βασικό επιχείρημα των Ρεπουμπλικανών στη ΣΥΠΑ. Λένε γεροντοάνοια είναι ο άνθρωπος, δεν μπορεί. Και το έκανε μιμητικά μιλώντας. Ο Τραμπ επέκρινε, τάχωσε και στον DeSantis, στον κυβερνήτη της Φλόρεντας, που θεωρείται ο αντίπαλός του, και του είπε θα συντριβείς στις δημοσκοπήσεις, του λέει, σαν να του λέει μείνε πίσω. Λοιπόν, είπαμε ότι έχει και άλλες διώξεις εις βάρος του. Κάποια είπε ότι τη βίασε σε ένα δοκιμαστήριο ρούχων, κάτι τέτοιο νομίζω ότι είναι σε εξέλιξη, δεν ξέρω, αλλά φαίνεται ότι είναι ορεξάτος ο Τραμπ και έρχεται, θα δούμε τι θα γίνει. Και πιστεύω ότι πραγματικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον αυτοί που ξέρουν καλά τα αμερικάνικα πράγματα να εργαστούν από τώρα πάνω στα σενάρια, κερδίζει ο Biden
ή κερδίζει ο Τραμπ. Αν κερδίζει ο Biden, ξέρουμε τι γίνεται. Αν κερδίσει ο Τραμπ, τι σημαίνει αυτό για την περιοχή μας, τι σημαίνει για τα ελληνικά συμφέροντα. Μήπως πρέπει να πιάσουμε τα μολύβια ορισμένοι, οι οποίοι είναι και αυτή η αποστολή τους. Λοιπόν, πάμε τώρα στο φίλο μας τον Ερντογάν. Να πούμε καταρχάς ότι ανθρώπινα κανείς δεν λέει τώρα, γιατί διαβάζω ορισμένοι λένε να πεθάνει, να κάνει, γιατί είχα χθες μία εμφάνιση στον Αυτεμπορική TV και από κάτω είχε καμιά 50 σχόλια, τα 48 ήταν δηλητηριώδη για τον Ερντογάν. Πρέπει να ξεχωρίζουμε την πολιτική από την ανθρωπιά. Τώρα τι σχέση έχει αυτό? Εν πάση περιπτώσει, για τρίτη μέρα ο Ερντογάν είχε προγραμματιστεί σήμερα να πάει στα Άδανα σε μια μεγάλη γέφυρα να κάνει τα εγγένεια και δεν πήγε και εκεί. Πιθανόν να έγραψε ένα βιντεάκι και να το δείξανε. Αλλά δεν πήγε ούτε εκεί. Τρίτη μέρα. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει μια παγωμάρα. Μίλησα με κανένα δυο ανθρώπους που τέλος πάντων παρακολουθούν από κοντά, από εκεί εκ του σύνεγγης, και μου είπαν ότι αυτό που έχουμε πει και εμείς εδώ, ότι πριν την τηλεοπτική εμφάνιση εκεί που ζαλίστηκε, τι έπαθε, όντως ο Κιλισδάρογλου ήταν 3-4 μονάδες μπροστά και 5, αλλά είχε ελπίδες ο Ερντογάν, βοηθούντος και του κράτους, το οποίο το ελέγχει, να φτάσει κοντά, να τον πλησιάσει και στο δεύτερο γύρο να τον περάσει. Αυτό ήταν ο στόχος του Ερντογάν. Θα βοηθήσουν και οι Ρώσοι, αυτά που έχουμε πει εδώ. Αυτό που είπε και ο διοικητής της ΜΙΤ που διαβάσαμε το άρθρο του, θυμάστε, το έκανε και ο Χακ, το έκανε και βίντεο ξεχωριστό, ο οποίος με ντοκουμέντα, εντάξει, διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών ήταν, αποδεικνύει ότι έχει τη δυνατότητα η Ρωσία να... Και είναι προφανές ότι ο Πούτιν θα ήθελε να εκλεγεί ο Ερντογάν, αλλά δεν βάζει όλα τα αυγά στον Ερντογάν. Έχει επαφές και με τον Κιλισδάρογλου, τα είπαμε χθες αυτά. Λοιπόν, μου είπε λοιπόν ότι μετά εκείνη την τηλεοπτική εμφάνιση, την οποία την έβλεπαν εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια άνθρωποι, ζωντανά, δεν είχαν και αυτή την πρόνοια, αφού δεν είναι καλό άνθρωπος. Κάντε ένα κονσέρβα και δείξτε μετά από μια ώρα. Λοιπόν, αυτό λειτουργήσε, λέει, ως ένα νταρμπέ, λέγεται στα τουρκικά. Δηλαδή, ως ένα κτύπημα, το οποίο οδήγησε, λέει, σε μια απώλεια μπορεί και 3, 4 μέχρι και 5 βαθμών τον Ερντογάν. Θα το δούμε, λέει, στις επόμενες δημοσκοπήσεις. Και φυσικά ακολούθησαν οι ακυρώσεις για τρίτη μέρα της παρουσίας του. Εάν λοιπόν υπάρχουν πολλά, λέγονται πολλά στην Τουρκία, διακινούνται πολλά. Μέχρι προχθές με ξύπνησε ένας στις 11 το βράδυ, χθες βράδυ, και είπε πέθανε ο Ερντογάν, λέει. Λοιπόν, τώρα που έγραφα την εκπομπή ήρθε το μήνυμα από πέρα. Ο Ερντογάν συμμετείχε εκ του μακρόθεν στα εγγένεια, εγγενίασε την πιο μεγάλη σε μήκος γέφυρα της Τουρκίας. Είδα εδώ ότι είπε αρκετά πράγματα. 286 εκατομμύρια λίρες θα είναι η οικονομία από τη λειτουργία αυτής της γέφυρας το χρόνο. Εντάξει, είναι πολλά λεφτά. Τέλος πάντων. Πάντως, εδώ είναι μια νέα παράμετρος, όπως είπαμε, που πιθανόν να στοιχίσει τον Ερντογάν στις εκλογές, να διευκολύνει δηλαδή τον Κιλισδάρογλου. Είδα πριν από λίγο και κάποια ξένα δημοσιεύματα που λένε αν χάσει θα παραδώσει την εξουσία. Εν πάση περιπτώσει, εδώ σας λέω να μην εμπιστεύεστε τόσο πολύ τους ξένους, να εμπιστεύετε τους Έλληνες αναλυτές, οι οποίοι όμως έχουν τη δυνατότητα να διαβάζουν τουρκικά δημοσιεύματα, όχι να διαβάζεις τι λένε οι Γερμανοί και μετά να τα λες στην Ελλάδα. Εκεί γίνεται, ξέρεις, ο Γερμανός έχει το δικό του κριτήριο στην ανάλυση, ο Αμερικανός το δικό του και ο Έλληνας το δικό του και ο Ρώσος το δικό του. Οι Έλληνες, αφήστε με εμένα στην άκρη, είναι καλοί αναλυτές όσοι ξέρουν και έχουν τη δυνατότητα, καταρχάς έχουν υπόβαθρο, έχουν διαβάσει 500 βιβλία στα τουρκικά και έχουν διαβάσει και χιλιάδες ή και εκατομμύρια άρθρα. Να πιστεύετε τους Έλληνες. Λένε λοιπόν οι ξένοι θα την παραδώσει την εξουσία. Τι θα κάνει? Θα την παραδώσει?
άμα είναι και στην κατάσταση που είναι. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε ότι το HDP και η ομάδα έχουν κάνει και αυτοί ένα μέτωπο, κάνουν 7-8 αριστερά κόμματα, με κυρίαρχους τους Κούρδους, δηλαδή αυτή είναι η δύναμη, ανακοίνωσαν σήμερα επίσημα ότι στηρίζουν τον Κιλισδάρογλου. Και αυτό θα δώσει καμιά μονάδα στον Κιλισδάρογλου. Γιατί άλλο να φημολογείται, άλλο να έχουμε επίσημη ανακοίνωση, μπήκαν όλοι στη σειρά και το έκαναν και επίσημα το πράγμα. Είχαμε τον κύριο Ακάρ από την Κεσάρια, όπου είναι η πατρίδα του, να λέει εμείς θέλουμε δίκαιη μοιρασιά, λέει, το πλούτο του Αιγαίου. Χακανιέτ, ξέρετε τι σημαίνει δίκαιη μοιρασιά? Στη μέση. Αυτό θέλει. Και υπόψη ότι το έχουμε πει ότι είναι Τσερκέζος, Κυρκάσιος την καταγωγή. Λένε μάλιστα ότι η μητρική του γλώσσα ήταν τα Κυρκασιανά, τα Τσερκέζικα. Οι Κούρδοι πάντως κάνουν μια μαγιά. Βλέπω ότι προωθούν να εκλεγεί για πρώτη φορά ένας Τσερκέζος, που όμως λέει ότι είναι Τσερκέζος. Έτσι λέω εγώ, η εθνική μου καταγωγή είναι Τσερκέζικη. Και τον βάνα στις τάξεις τους, γιατί θέλουν να πάρουν μαζί τους και άλλες εθνικές ομάδες. Κάτι είχε γίνει και με τον Πόντο εκεί πέρα, μετά έκαναν πίσω, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, και ο Τσαβούσογλου είδα ότι έκανε δήλωση και αυτός είπε τις γνωστές αθλιότητες, επανέλαβε, και για τα νησιά, το ότι είναι τουρκικά, και για τα 6 με 10 μίλια και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία επίσης πούλησε 18 Μπαϊρακτάρ στη Ρουμανία. Να καθίσουν οι Έλληνες επιχειρηματίες να βαράνε μύγες. Γύρω στα 300 εκατομμύρια θα πούν στα ταμεία της Μπαϊκάρ. Καταλάβατε? Και οι δικοί μας πήγαν να κάνουν κάτι πάνω και λέει εμείς δεν θα το χρησιμοποιούμε για πολεμικούς σκοπούς, λέει. Μόνο λέει για το μετεωρολογία και για αυτό. Τώρα είμαστε με τα καλά μας. Σε τι κόσμο ζούμε? Σε τι κόσμο ζούμε? Εάν η Ελλάδα δεν παράγει όπλα από ιδεολειψία, στο τέλος θα μας ρουφήξουν γύρω, δεν το καταλαβαίνετε? Χθες διάβασα ότι στην Βουλγαρία αποφασίστηκε να διδάσκεται στρατιωτική εκπαίδευση στα παιδιά από το δημοτικό, νομίζω, ή από το γυμνάσιο. Τι νομίζετε, ότι δεν είμαστε χωρίς απειλές? Τι είμαστε, Λουξεμβούργο? Καθίστε να παρακολουθείτε τις επιτυχίες των άλλων σε αυτόν τον τομέα. Λοιπόν, πάμε. Κύπρος. Ένα περίεργο δημοσίευμα είδα στο Sigma Live της Κύπρου, το οποίο λέει ότι ένας Τουρκοκύπριος επιχειρηματίας αγόρασε 3 ξενοδοχεία στην Αμόχωστο, στην περίκλειστη Αμόχωστο, που ήταν 100% ελληνική. Δεν υπήρχε Τούρκος εκεί μέσα. Και είναι μια καταπληκτική τώρα τι Μασσαλία και τι Νίκαια και τι... Ήταν καλύτερη από αυτά που προανέφερα της Μεσογείου, έτσι. Μια Λουτρόπολη καταπληκτική, όλη η Λευκοσία το καλοκαίρι ήταν εκεί. Δεν υπήρχε δρόμος μπροστά από τα ξενοδοχεία, ήταν τα ξενοδοχεία και η θάλασσα, όλη η παραλία. Καλά, τα πορτοκάλια, τα νεράντζια, τα αυτά, ήταν μια τρέλα. Την παρατήσαμε, αν διαβάσετε τι είπε ο Αβέροβ γι' αυτό, για να την πάρουμε μετά και να έχουμε μια ανόητη, δεν ξέρω, των Άγγλων σκέψη ήταν μάλλον, έμεινε υπό την ευθύνη του ΟΗΕ και τώρα οι Τούρκοι την παίρνουν. Φέτα θα την πάρουν και αυτήν. Και η εγγυήτρια Ελλάδα κοιτάει αλλού. Λέει όχι, δεν θα λύσουμε, λέει, το Κυπριακό τώρα, θα ξεκινήσουμε από τα εύκολα και μετά θα πάμε στο Κυπριακό. Εντάξει, καλά. Λοιπόν, αγόρασε, λέει, 3 ξενοδοχεία και 2 ορόφους από μία πολυκατοικία για να μείνουν εκεί οι εργάτες που θα ανακαινήσουν τα ξενοδοχεία, τα οποία από το 2025, λέει, θα δέχονται κόσμο. Και το περίεργο είναι ότι αυτός ο επιχειρηματίας έχει συναντηθεί και με την άδεια του Υπουργείου Εσωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας και είπε ότι θα αγοράσω και άλλα 6 ξενοδοχεία και άλλα 6 ξενοδοχεία και θα ξαναδώσω στην Αμόχωστο. Ακούστε, δεν το ξέρω το θέμα, για να υπάρχει συμφωνία και του Υπουργείου Εσωτερικών, πιθανόν να είναι κάποια, να μην είναι ακριβώς αγορά, να είναι μια
συνδιαχείριση των ξενοδοχείων. Πάντως τα 3 ξενοδοχεία είναι το Clio, το Golden Seaside και το Aegean Hotel που τα αγόρασε, λέει ο τύπος. Αυτό, σε σχέση με αυτό υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο δεν είναι και τόσο... 7.248 αιτήσεις έχουν υποβληθεί στην Επιτροπή Ακίνητης Περιουσίας των Κατεχομένων, δηλαδή στην ουσία 7.248 Έλληνες της Κύπρου έχουν παραδοθεί, είπαν ότι αφού δεν μας λύνεται το πρόβλημα, στην ουσία παραδεινόμαστε στους Τούρκους και στο ψευδοκράτος και έχουν πάει εκεί για να βρουν τρόπο να αποζημιωθούν και να χαρίσουν την περιουσία τους στους Τούρκους. Έτσι λύνεται το εδαφικό. Όταν λέω λύνεται, καταστροφικά, έτσι. Φυσικά υπάρχει ένα πρόβλημα, δεν έχει λεφτά να αποζημιώνει αυτό το ταμείο, γιατί υπάρχει και το ταμείο αποζημιώσεων, γιατί αυτό το ταμείο το δίνει η Τουρκία τα λεφτά, η οποία η Τουρκία έχει δυσπραγία σε αυτό το θέμα. Τι έχει πει, το διατείνονται εδώ οι αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας, ότι δεν μπορούμε, λέει, να επέμβουμε στους πολίτες, είναι ατομικό το ζήτημα. Πώς άμα δεν δίνεται προοπτική λύσης και απελευθέρωσης, οι άνθρωποι, εσείς τους μπρόχνετε εκεί πέρα. Εγώ δεν το δικαιολογώ, το ερμηνεύω όμως. Ο Τατάρ λέει ότι έτσι θα λυθεί το πρόβλημα. Επίσης υπάρχει ένα άλλο θέμα, ότι η Σευρών, όπως είπαμε, έχει ανακοινώσει ότι θα κάνει επιβιωτικές γεωτρήσεις στο Αφροδίτη. Έχει κάνει ήδη μία, βρέθηκε φυσικό αέριο, είναι επίσης και η Ένη θα κάνει σε 2 στόχους, στον Κρόνο και στο Ζεύς, σε τεμάχιο που της έχει δοθεί. Αυτά βρίσκονται προς τα κάτω, εκεί κοντά με την Αίγυπτο. Το θέμα είναι ότι αντιδρά η τουρκοκυπριακή ψευδοκυβέρνηση και περιμένουμε την αντίδραση και της Τουρκίας. Αυτοί έχουν πει το εξής τρελό: είμαστε κράτος εμείς, έτσι, δεν αναγνωρίζουμε την Κυπριακή Δημοκρατία, είμαστε κράτος, θέλουμε να είμαστε ανεξάρτητο κράτος, αλλά έχουμε δικαιώματα στον πλούτο του άλλου κράτους. Πώς γίνεται αυτό? Είναι γνωστές τουρκικές παλαβομάρες, έτσι. Τα δικά μου και τα δικά σου δικά μου. Αλλά βρήκατε και τα κάνετε. Βρήκαν και τα κάνουν οι Τούρκοι. Βρήκαν και τα κάνουν και στη Λευκοσία και εδώ. Διότι εάν τους κοπεί το χέρι όταν τα πλώνουν, δεν θα το ξαναπλώσουν μετά, να είστε σίγουροι. Λοιπόν, καλά, τώρα ένα θλιβερό θέμα. Πάρτε και κανένα χάπι. Λοιπόν, ξέρετε την υπόθεση της Κλεοπάτρας, έτσι. Η Κλεοπάτρα ήταν τελευταία βασίλισσα της Αιγύπτου και ήταν της δυναστείας των Πτολεμαίων. Ο Πτολεμαίος, που γεννήθηκε στην Εορδαία, εξού και Πτολεμαΐδα, ένας Έλληνας στρατηγός του Μεγάλου Αλεξάνδρου εκ των επιγόνων, ο οποίος έκανε την δυναστεία των Πτολεμαίων στην Αίγυπτο. Η Κλεοπάτρα ήταν η τελευταία. Τώρα έρχεται το Netflix και κάνει την ιστορία της Κλεοπάτρας και την παρουσιάζει ως με μαύρο δέρμα. Τώρα δεν πρέπει να λέμε λευκός, μαύρος, κίτρινος, πρέπει να λέμε με λευκό δέρμα, με μαύρο δέρμα και με κίτρινο δέρμα. Και να σας πω κάτι, σωστό είναι αυτό. Τι θα πει λευκός, μαύρος? Όλοι οι άνθρωποι είναι που έχουν λευκό, σωστό είναι αυτό. Ενώ λοιπόν γίνεται παραχάραξη της ιστορίας, δεν είναι αληθές. Γιατί υπάρχουν αγάλματα, υπάρχουν τέτοιες τοιχογραφίες που τη δείχνουν πώς είναι. Επιμένουν όμως, και αυτό πραγματικά, αλλά εν πάση περιπτώσει εδώ, ενώ γίνεται μια παραχάραξη και ενώ ξένοι, οι Αιγύπτιοι, είναι αυτοί οι οποίοι διεκδικούν την ιστορική ή τέλος πάντων είναι εναντίον της βάναυσης, του βάναυσου βιασμού της ιστορίας, έχουμε ανακοίνωση από το αρμόδιο Υπουργείο Πολιτισμού, ας πούμε, κάτι τέτοιο, και στην Ελλάδα δεν υπάρχει τίποτα. Γιατί φοβούνται οι αρμόδιοι, η κυρία Μενδώνη, ο κύριος Γιατροβανολάκης, δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος, να κάνουν μια δήλωση
Φοβούνται να μην τους πούν σοβινιστές. Γιατί δηλαδή? Η ελληνική ιστορία δεν είναι μέρος της ελληνικής ιστορίας αυτό? Την αφήνουμε ανυπεράσπιστη να την λαιλατεί όποιος θέλει? Θα μου πείτε, εδώ πουλήσαμε τη Μακεδονία. Εδώ δέχθηκε η Ελλάδα, άκουσον, ότι υπάρχει μακεδονικό έθνος και μακεδονική γλώσσα. Τα σλάβικα, τα βουλγάρικα που μιλάνε οι άνθρωποι. Και εμείς λέμε ότι είναι μακεδονική γλώσσα, μακεδονική ταυτότητα και το υπογράψαμε από κάτω. Και έχουν το θράσος να λένε ότι και να υπερηφανεύονται για την συμφωνία που υπέγραψαν. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε στην Αίγυπτο. Για τον επικεφαλής του Ανωτάτου Συμβολίου Αρχαιοτήτων, η απεικόνιση της διάσημης βασίλισσας ως μαύρης δεν είναι τίποτα λιγότερο από παραχάραξη της Αιγυπτιακής ιστορίας, έτσι. Που οι Άραβες πήγαν μετά από 2.000 χρόνια εκεί. Αυτοί που είναι σήμερα. Αλλά παρόλα αυτά λένε αυτή την ιστορία εμείς την υπερασπιζόμαστε, είναι του τόπου μας. Κάτι που δεν κάνουμε εμείς. Το Υπουργείο Αρχαιοτήτων της Αιγύπτου διαμήνυσε χθες Πέμπτη ότι η Κλεοπάτρα είχε λευκό δέρμα και ελληνιστικά χαρακτηριστικά μετά την κόντρα που έχει ξεσπάσει με το ντοκιμαντέρ του Netflix, όπου η βασίλισσα με την ξακουστή ομορφιά παρουσιάζεται ως μαύρη. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι λένε. Με λευκό δέρμα και ελληνιστικά χαρακτηριστικά η Κλεοπάτρα. Ωστόσο, ακόμα και προ της πρεμιέρας, σε λίγες μέρες είναι η πρεμιέρα, η βασίλισσα Κλεοπάτρα έχει προκαλέσει σωρία αντιδράσεων. Μια διαδικτυακή εκστρατεία που κατηγορεί την παραγωγή ότι ξαναγράφει την ιστορία έχει εξασφαλίσει ήδη 40.000 υπογραφές. Ήδη υπήρξαν εκκλήσεις για την απαγόρευση του Netflix στη χώρα λόγω προσβλητικού περιεχομένου. Είπαν κλείστε την πλατφόρμα του Netflix στην Αίγυπτο. Η βουλευτής Σαμπούρα Αν Σαγκέτ επαναφέρει το θέμα ζητώντας στη Βουλή την αναστολή λειτουργίας πλατφόρμας στη Netflix στην Αίγυπτο. Χθες το Υπουργείο, προσέξτε, το Υπουργείο της Αιγύπτου, όχι της Ελλάδας, επανήλθε με μια μακροσκελή ανακοίνωση που περιλαμβάνει δηλώσεις πολλών ειδικών οι οποίοι συμφωνούσαν ότι η Κλεοπάτρα είχε λευκό δέρμα και ελληνιστικά χαρακτηριστικά. Τα ανάγλυφα και τα αγάλματα της βασίλισσας Κλεοπάτρας είναι η καλύτερη απόδειξη. Αναφέρει μεταξύ άλλων η ανακοίνωση, διανθισμένη με εικόνες που αποτυπώνουν την Κλεοπάτρα με ευρωπαϊκά, ελληνικά δηλαδή, χαρακτηριστικά. Για τον Μουσταφά Γουαζίρη, επικεφαλής του Ανωτάτου Συμβουλίου Αρχαιοτήτων, η αποκόνηση της διάσημης βασίλισσας ως μαύρης δεν είναι τίποτα λιγότερο από παραχάραξη της Αιγυπτιακής ιστορίας. Όπως λέει, δεν υπάρχει κάτι ρατσιστικό στην άποψη που στόχο έχει την υπεράσπιση της ιστορίας της βασίλισσας Κλεοπάτρας. Οι ειδικοί αναλυτές στην Αίγυπτο συχνά καταγγέλνουν εκστρατείες κυρίως αφροαμερικανικών ομάδων που διεκδικούν την προέλευση του Αιγυπτιακού πολιτισμού. Προσέξτε τώρα, εδώ πάμε κανονικά σε παραλογισμό, σε τρέλα. Γιατί να μην είναι η Κλεοπάτρα με λαμψή, διαρωτάται η σκηνοθέτη της βασίλισσας Κλεοπάτρας, Τίνα Γκαράνη, στο Βάριετι την περασμένη εβδομάδα. Και γιατί κάποιοι άνθρωποι χρειάζονται η Κλεοπάτρα να είναι λευκή? Δεν χρειαζόμαστε, κυρία μου. Ήταν λευκή, δεν το χρειαζόμαστε. Η εγκύτητά της με τη λευκότητα φαίνεται να της δίνει αξία και για ορισμένους Αιγύπτιους φαίνεται να έχει μεγάλη σημασία, δήλωσε η ίδια. Κάποιοι ιστορικοί αναφέρουν, προσέξτε εδώ τώρα, δεν έχουμε τα δικά μας φρούτα έτσι στην τύχη, είναι της ίδιας νομοταξίας. Κάποιοι ιστορικοί αναφέρουν ότι τέτοιου είδους κόντρες είναι ανιστόρητες, καθώς αμφότερες οι πλευρές υποστηρίζουν σύγχρονες απόψεις για τη φυλή και απόψεις για το πώς εκλαμβανόταν στην αρχαιότητα η ιδέα της φυλής. Μας κάνουν και τον έξυπνο τώρα. Το να ρωτάς αν κάποιος ήταν μαύρος ή λευκός είναι αναχρονιστικό και λέει περισσότερα για τις σύγχρονες πολιτικές επενδύσεις από ότι για την προσπάθεια κατανόησης της αρχαιότητας με τους δικούς της όρους. Σημειώνει στο Type η Ρεμπέκα Φούτο Κένεντι, αναπληρώτρια καθηγήτρια κλασικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο Ντένισον. Αυτοί έχουν βάλει ως στόχο, από το Guardian είναι το ρεπορτάζ, αυτοί έχουν στόχο να γκρεμίσουν την ιστορία της ανθρωπότητας. Δηλαδή τι άλλα κάνουν για τις ελληνικές σπουδές, λένε απίστευτα πράγματα. Εδώ λοιπόν εγώ σημειώνω την απουσία του ελληνικού κράτους. Πού είναι το ελληνικό κράτος? Γιατί δεν υπερασπίζεται το Υπουργείο Πολιτισμού την ελληνική ιστορία λοιπόν? Γιατί δεν είναι ελληνική παρακαταθήκη η Κλεοπάτρα, δεν ήταν Ελληνίδα? Λοιπόν, τελευταίο θέμα. Ο κύριος Μενέντες συμμετείχε στο Φόρουμ των Δελφών. Γνωστός πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας
του Αμερικανικού Κογκρέσου. Αυτός τα είπε διαφορετικά από τον Τζούνι, έτσι. Να δούμε μόνο τις λέξεις που είπε, να μην... Το τριμερές σχήμα Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ συν ΗΠΑ πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από ενέργεια. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι με τους στρατιωτικούς εταίρους και συμμάχους μας. Οι συλλογικές μας δυνατότητες με Ελλάδα, Κύπρο και Ισραήλ θα είναι ζωτικής σημασίας για την αποτροπή μελλοντικών επιθέσεων στην Ανατολική Μεσόγειο. Όπως είδαμε τον τελευταίο χρόνο, επικίνδυνοι ηγέτες όπως ο Ερντογάν και ο Πούτιν, που να το πουν οι δικοί μας αυτό, είναι πρόθυμοι να προσπαθήσουν να χρησιμοποιήσουν την ενέργεια ως όπλο. Η καλύτερη άμυνα κατά μιας τέτοιας επίθεσης είναι να έχουμε ισχυρές συμμαχίες με εταίρους που συμμερίζονται τις ίδιες ιδέες, οι οποίοι είναι πρόθυμοι να υπερασπιστούν τις δημοκρατικές τους αξίες. Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ και ΗΠΑ είναι κράτη που πιστεύω ότι είναι ενωμένα με τέτοια κοινά συμφέροντα και αξίες. Είπε λοιπόν ότι αρχίζουμε να βλέπουμε κάποιες από τις αλλαγές να τίθενται σε εφαρμογή, συμπεριλαμβανομένες της άρσης των περιορισμών στις πωλήσεις όπλων στην Κύπρο, και ότι η Ελλάδα είναι έτοιμη να είναι ο επόμενος αποδέκτης των F-35. Είπε ότι είναι πολύ σημαντική η τριμερής, χαρτογραφώντας το έδαφος της Ανατολικής Μεσογείου, όπως είπε, ότι αντιμετωπίζει πολλές προκλήσεις στο σημερινό γεωπολιτικό τοπίο και ότι είναι μια περιοχή γεμάτη απίστευτες υποσχέσεις. Αυτό που εμείς λέγαμε, εμείς δεν θα κάνουμε γεωτρήσεις, το είπε ο Δένδιας στο Bloomberg, και σύμφωνα με τη μαρτυρία του κυρίου Χατζικοστή, ο κύριος Μητσοτάκης έλεγε στον Αναστασιάδη, μην κάνεις γεωτρήσεις, μην ενοχλούνται οι Τούρκοι. Εντάξει. Ειδικότερα, επισήμανε ότι οι ευρωπαϊκές χώρες απομακρύνονται από τις ρωσικές πηγές ενέργειας και ότι η Ανατολική Μεσόγειος μπορεί να δώσει πολλά. Είπε επίσης ότι κάναμε και ηλεκτρική διασύνδεση, πάλι και αυτό είναι σημαντικό. Έκανε ιδιαίτερη αναφορά στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Χρησιμεύει ως ένα σημαντικό στρατιωτικός κόμβος των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ και τώρα μεταμορφώνεται σε έναν ενεργειακό κόμβο με μια νέα εγκατάσταση υγροποιημένου φυσικού αερίου. Εξαιρετικά ευχάριστο να βλέπουμε ότι είχαμε την προνοητικότητα να προβλέψουμε ότι η Αλεξανδρούπολη θα μπορούσε να αποτελέσει ένα ζωτικό πλεονέκτημα για τη δυτική ασφάλεια. Και είπε ότι δεσμεύτηκε ότι οι ΗΠΑ θα συνεχίσουν τη συνεργασία με τον πρέσβη Γιώργιο Τσούνη και τους Έλληνες εταίρους τους για να συνεχίσουν να επενδύουν και να αναπτυχθεί σε σημείο που να μπορεί πραγματικά το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης να γίνει η Σούδα του Βορρά. Αυτό λοιπόν από τον κύριο Μενέντες. Δεν ξέρω τώρα τι έχετε να πείτε εσείς. Ο άνθρωπος αυτός θεωρώ ότι μερικές φορές λέει πράγματα που δεν τολμούν, ενώ πράγματα που σχετίζονται άμεσα με τα εθνικά μας συμφέροντα στην Κύπρο και στην Ελλάδα, που δεν τολμούν να πούν οι δικοί μας πολιτικοί. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Πάμε να κάνουμε μία εκδήλωση απόψε για τα ηρωικά Καλάβρητα. Λοιπόν, αυτά, να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή Πρωτομαγιά εύχομαι. Μέχρι αύριο να είστε όλοι καλά. Γεια σας.